Το έργο της Ανίτας Αργυρολιοπούλου είναι αυτοβιογραφικό, αλλά με σαφή επίγνωση οικουμενικότητος. Με φοβερή τρυφερότητα μέσα από το φως και τη σκιά, κοινωνικοποιεί καλλιτεχνικά την ιδιωτική της εμπειρία. Άλλωστε εύλογα ή μεταφορικά, το πόνημά της βρίσκεται απόλυτα μέσα στο θέμα, μια και το απεικονιζόμενο βρέφος όντως έρχεται από αλλού και οπωσδήποτε πάει αλλού.